Επιστρέψαμε λοιπόν και πάλι στην εκπομπή μας. Τώρα μας βλέπετε με κάποιον άλλο τρόπο, δεν μας βλέπετε πλέον έτσι να γεμίζουμε την οθόνη. Έτσι και εμείς έχουμε και λιγότερο άγχος έτσι, για το πώς φαινόμαστε στην κάμερα. Βλέπετε μπροστά σας περισσότερο έναν χάρτη έτσι, και είναι ένας τρόπος να κάνουμε και με αυτόν τον τρόπο την ομιλία μας, για να μπορείτε και εσείς να βλέπετε κάποια πράγματα τα οποία ενδεχομένως θα θέλουμε να αναδείξουμε και να εξηγήσουμε. Όπως είπαμε λοιπόν στο προηγούμενο κομμάτι της εκπομπής μας, η Αρινή Σημερία ως χάρτης μπορεί να μας δώσει πληροφορίες για το τι θα συμβεί την επόμενη χρονιά. Άρα μπορούμε να κάνουμε μια τέτοια ανάλυση, αλλά πάντοτε αυτή γίνεται μέσα σε ένα πλαίσιο, το οποίο πλαίσιο κατά τη γνώμη μου διακατέχεται κυρίως από την επίδραση του Πλούτονα. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι ο Πλούτονας, για τον οποίο είχα κάνει μια μελέτη πίσω στο 2010, για να δω πώς ακριβώς σχετιζόταν με τις διάφορες χώρες του κόσμου, με μια τεχνική στην οποία αναλύουμε πότε ο Πλούτονας μπαίνει μέσα στη μηδενική του εγώ καιρό για τις διάφορες χώρες του κόσμου, μπορούμε να δούμε στις διάφορες χώρες του κόσμου αν είναι καλός ή κακός. Από τότε λοιπόν φαινόταν ότι για κάποιες χώρες του κόσμου ο Πλούτονας θα έφερνε κάποια προβλήματα. Και αυτό για τους γνωρίζοντες συνδέεται με το γεγονός ότι ο χάρτης της εισόδου του Πλούτονα στη μηδενική του εγώ καιρό σε αυτές τις χώρες είχε οροσκόπο Σκορπιό. Για παράδειγμα, οροσκόπο Σκορπιό έτσι, έχει το Ηνωμένο Βασίλειο ή έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι λοιπόν περιοχές στις οποίες γίνεται η Ευρωπαϊκή Ένωση θεωρούμε ως βάση συνταγμένο της Βρυξέλλες έτσι, για τους κατέχοντες. Λοιπόν, άλλες χώρες όμως, έτσι, όπως η Ρωσία για παράδειγμα, έτσι, έχουν οροσκόπο τοξότη. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι η κρίση, ο τρόπος που θα αντιμετωπίσουν ίσως την κρίση είναι διαφορετικός. Ή η κρίση τους βρίσκει σε άλλες συνθήκες. Δηλαδή ο Πλούτονας στον εγώ καιρό δεν τους βρίσκει σε συνθήκες κρίσης, Σκορπιός, όπου να πρέπει να αλλάξουν τον τρόπο που λειτουργούν, τον τρόπο που είναι η κοινωνική διάρθρωση μέσα στην κοινωνία τους κτλ. Αλλά αντίθετα τους οδηγεί σε εξάπλωση. Γιατί η Ρωσία λοιπόν είναι επεκτατικός ο Πλούτονας στον εγώ καιρό. Επομένως, πράγμα που δεν συμβαίνει βέβαια για την Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι, ούτε για την Αγγλία. Για την Αμερική ο οροσκόπος είναι ζυγός ενημερωτικά, άρα βρίσκεται σε μια φάση κρύου ζέστης, ας το πούμε έτσι, σε όλο αυτό το διάστημα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν, έτσι μπορώ να σας τα δείξω και αυτά, αν θέλετε, έτσι, για να μην μιλάμε θεωρητικά. Έτσι, ας κάνουμε μια παρέκβαση εδώ, αφού τις έχουμε τις διαφάνειες. Λοιπόν, εδώ βλέπετε για παράδειγμα, αυτός είναι ο χάρτης που ο Πλούτονας μπήκε στη μηδενική του εγώ καιρό στη Νέα Υόρκη. Μπορούσαμε να βάλουμε και Ουάσιγκτον βέβαια, αλλά δεν έχει μεγάλη διαφορά. Βλέπετε ότι υπάρχει οροσκόπος ζυγός. Έτσι, και βλέπετε ότι υπάρχουν κάποια αστρολογικά στοιχεία. Ένας κρόνος, ας πούμε, στο 12ο οίκο. Αυτό το στοιχείο, για παράδειγμα, συνδέεται με το γεγονός ότι έχει κρίση το σύστημα πρόνοιας στην Αμερική. Όλο αυτό το διάστημα δηλαδή του Πλούτονα θα έχουμε τέτοια ζητήματα. Αν πάω παρακάτω, ας πούμε, στην Αγγλία, εδώ βλέπω οροσκόπο Σκορπιό. Εδώ έχω τον Πλούτονα να είναι στο δεύτερο οίκο και απέναντι τον Άρη. Έχω οικονομικά ζητήματα δηλαδή, τα οποία απασχολούν ιδιαίτερα. Αλλά την ίδια στιγμή έτσι, έχω και σελήνη Κρόνο στο μεσουράνημα. Έχω και θέματα που σχετίζονται ίσως με ακαδημαϊκά ζητήματα. Έτσι, έχω θέματα τα οποία μπορεί να απασχολήσουν αυτό το διάστημα το Ηνωμένο Βασίλειο. Έτσι, ή θέματα που έχουν να κάνουν με τη Βασίλισσα ίσως. Έτσι. Η σελήνη θα δούμε και στο χάρτη του Ηνωμένου Βασιλείου ότι αυτό είναι ένα θέμα που απασχολεί την Αγγλία. Για την Ευρωπαϊκή Ένωση βλέπουμε ότι πάλι έχουμε την αντίθεση Άρη Πλούτονα στο δεύτερο και τον 8ο οίκο. Δηλαδή πάλι έχουμε τα οικονομικά ζητήματα που παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Αλλά και τη σελήνη στο μεσουράνημα, έτσι, η οποία βέβαια εδώ δεν υπάρχει κάποια βασίλισσα, αλλά η βασίλισσα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ξέρουμε ποια είναι η Άγγελα Μέρκελ, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, για τη Μόσχα όμως, αν πάμε στη Μόσχα, θα δούμε ότι ο οροσκόπος είναι τοξότης και ο Άρης είναι απέναντι στον 7ο οίκο. Και η σελήνη και ο Κρόνος είναι στον 8ο οίκο. Έχουμε κάποια δύσκολα οικονομικά δηλαδή. Αλλά ο Άρης στους διδύμους ανάδρομος στον 7ο οίκο δηλώνει και αυτή την αλλοπρόσελη εξωτερική πολιτική της Ρωσίας. Δηλαδή από όλα αυτά τα πράγματα, για να συνοψίσουμε, έτσι, για να ξαναγυρίσω στο χάρτη της Αρινής Σημερίας, από αυτά τα πράγματα, ήδη δηλαδή εμείς γνωρίζαμε από το 2008
όταν ακόμα η Ρωσία δεν είχε τη δύναμη που έχει σήμερα. Ότι η Ρωσία θα έχει δύναμη. Το γνωρίζαμε ήδη από τότε. Ή μπορούσαμε να το προβλέψουμε. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση γνωρίζαμε από τότε ότι θα περάσει μια κρίση. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν κάνουμε και τις εκτιμήσεις τις ετήσιες. Δεν μπορεί δηλαδή η εκτίμηση που κάνουμε για μια αστρολογική χρονιά να αναιρέσει, να ανατρέψει τη μακροπρόθεσμη πορεία των πραγμάτων όπως ορίζεται από τους αργούς πλανήτες. Για να πάμε όμως λίγο στο χάρτη της ερηνής ημερίας να δούμε μερικά πράγματα. Ο ήλιος, για παράδειγμα. Για όσους, εν πάση περιπτώσει, τώρα είναι λίγο πιο κατέχοντες στην αστρολογία, γι' αυτό αφήσαμε για το τέλος αυτή την εκτίμηση, ούτως ώστε οι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι τόσο γνώστες να διαβάζουν γενέθλιο χάρτη, έτσι να μην έχουν πρόβλημα να παρακολουθήσουν το πρώτο κομμάτι της εκπομπής. Εδώ λοιπόν ο ήλιος βρίσκεται στο μεσουράνημα του χάρτη. Αυτό είναι ένα σημαντικό γεγονός. Δηλαδή, αφού κάνουμε την αρινή σημερία και κάθε χρόνο ο ήλιος ξέρουμε ότι είναι στην ίδια θέση, στη μηδενική του κρυού, το ζώδιο του ήλιου δεν παίζει κανένα ρόλο. Παίζει όμως το που βρίσκεται στο χάρτη και εδώ βρίσκεται στο μεσουράνημα. Άρα εδώ λοιπόν θέλει να κάνει μια νέα αρχή η εξουσία. Θέλει να κάνει κάτι που να ξεχωρίσει. Τι μπορεί να είναι αυτό, να σχηματιστεί μια καινούργια κυβέρνηση, να γίνει ένας ανασχηματισμός. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το δούμε. Βρίσκεται πάντως στο 10ο οίκο, άρα έχει πολλές δυνάμεις και έχει και το μαχαίρι και έχει και το πεπόνι. Άρα μπορεί να κάνει πράγματα. Καταρχήν βεβαίως, έτσι. Γιατί θα δούμε μετά παρακάτω ότι έχει και κάποια εμπόδια. Δίπλα στον ήλιο είναι το μεσουράνημα, που είναι το δεύτερο στοιχείο που έχει να κάνει με την εξουσία. Απλά το μεσουράνημα είναι λίγο, σχετίζεται πιο πολύ με την δομή, την κρατική δομή, παρά με τη βούληση. Έτσι. Αυτά τώρα είναι λεπτές διαφορές. Το μεσουράνημα λοιπόν βρίσκεται μεταξύ του ήλιου, δηλαδή τι θέλει η κυβέρνηση, και του χείρονα, δηλαδή πράγματα που μπορεί να μην γίνουν με τον σωστό τρόπο. Δεν είναι απίθανο λοιπόν η διακυβέρνηση να συνδεθεί με βιαστικές ενέργειες, με αστοχίες, ενέργειες που δεν γίνονται στην ώρα τους, και ο ένατος οίκος, επειδή έχει να κάνει και με δικαστήρια και με νόμους, να γίνουν άστοχες ενέργειες οι οποίες θα δημιουργήσουν πρόβλημα από την πλευρά των νόμων, των δικαστηρίων. Ο ήλιος λοιπόν είναι ισχυρός εκεί που βρίσκεται. Όμως κάνει και ένα τετράγωνο με τη σελήνη, που είναι το άλλο σημαντικό στοιχείο του χάρτη που έχει να κάνει με τον κόσμο. Άρα φέτος η εξουσία δεν συνάδει με τον κόσμο. Δεν υποστηρίζεται από τον κόσμο. Και δεν κάνει μόνο με τη σελήνη, αλλά και με τον χρόνο. Άρα έχει εμπόδια. Έχει εμπόδια από κάποιους ανθρώπους που έχουν κάποια κατεστημένη θέση, ο Κρόνος. Οι οποίοι, επειδή ο Κρόνος είναι στον τοξότη και η σελήνη είναι στον τοξότη, λειτουργούν με μια φύση απειθάρχητη, ανυπότακτη. Σαν τους παλιούς οπλαρχηγούς, οι οποίοι δεν θέλανε να φορολογηθούν, να έχουν στο κεφάλι τους το καποδίστρια. Ο Κρόνος, σε σύνοδο με τη σελήνη, δείχνει από μια πλευρά ότι η σελήνη έχει κάποια βάσανα, εν πάση περιπτώσει, αλλά την ίδια στιγμή συντάσσεται εκούσα άκουσα με αυτούς τους οπλαρχηγούς προκειμένου να υπερασπίσει και τον εαυτό της. Χάνεται μέσα στην υπεράσπιση, χάνεται μέσα σε αυτούς τους οπλαρχηγούς, έτσι, για να υπερασπίσει τα συμφέροντά της. Στον έκτο οίκο τι είναι αυτό, για όσους ξέρουν πολιτική αστρολογία? Αυτό μπορεί να σχετίζεται με τα εργατικά δικαιώματα. Ξέρουμε όλοι ότι το μεγάλο ζήτημα που αντιμετωπίζει η Ελλάδα αυτό το διάστημα είναι τι θα γίνει με τις εργασιακές σχέσεις, αν θα επιτραπούν ομαδικές απολύσεις. Όταν βλέπουμε λοιπόν μια σύνοδο σελήνης Κρόνου στον τοξότη, στον έκτο οίκο, τι άλλο πρέπει να πούμε παρά το γεγονός ότι θα γεμίσει η Ελλάδα απεργίες αν γίνει κάτι τέτοιο. Και μάλιστα λόγω του τοξότη οι αντιδράσεις θα είναι απρόβλεπτες, δεν θα είναι συγκρατημένες. Τα εργασιακά ζητήματα είναι το μεγάλο αγκάθι στις διαπραγματεύσεις Ελλάδας με τους ξένους. Αν η κυβέρνηση υποχωρήσει και θεσμοθετήσει ομαδικές απολύσεις, τι θα γίνει? Θα έχουμε έναν απεργιακό Μάη του 36 ξανά? Θα έχουμε οξύτητα και ενέργειες χωρίς όρια, όπως υποδηλώνει ο τοξότης? Απ' την άλλη, ο Κρόνος στον έκτο οίκο μπορεί να σημαίνει και μια προσπάθεια να αλλάξουν τα εργασιακά ζητήματα με την νομοθεσία και με τρόπο άγαρμο και άκομψο, όπως μας έχει συνηθίσει ο Κρόνος στον τοξότη. Άρα μπορεί να είναι και η επιβολή που θα γίνει πάνω στη σελήνη. Για παράδειγμα, όταν ο Κρόνος ήταν πάλι στον τοξότη, ήταν η εποχή που επί Ανδρέα Παπανδρέου έγιναν οι άκομψες παρεμβάσεις στη ΓΕΣΕΕ τότε και διαλύθηκε η επιτροπή της ΓΕΣΕΕ και φτιάχτηκε μία à la carte. Μπορεί να έχουμε λοιπόν και τέτοιες παρεμβάσεις. Άρα θα πρέπει να δούμε και αυτή την περίπτωση.
Τώρα, στο χάρτη βλέπουμε επίσης ότι υπάρχουν πολλοί πλανήτες στον κρυό. Αυτό σημαίνει ότι γενικά υπάρχει η τάση τα πράγματα να περάσουν με βούληση, να περάσουν λίγο με τσαμπουκά. Έτσι, υπάρχει περίπτωση να έχουμε κάποιες συγκρούσεις μεταξύ κυβέρνησης και αντιδραστικών δυνάμεων και πέραν από την κομψότητα, έτσι, του πολιτικού λόγου. Και αυτό το βλέπουμε και στους επιμέρους χάρτες. Η Αφροδίτη, εδώ, είναι σε κακό ζώδιο στον κρυό, σε σύνοδο με τον ήλιο, κατά την παραδοσιακή αστρολογία δεν είναι και πολύ αντικειμενική, και είναι και ανάδρομη. Εδώ έχουμε διάφορες εκκρεμότητες οι οποίες υπάρχουν. Υπάρχουν εκκρεμότητες σε συμφωνίες, σε διαπραγματεύσεις, πράγματα που πρέπει να γίνουν, τα οποία τα κουβαλάει από την προηγούμενη χρονιά. Αυτό σημαίνει αναδρομή της Αφροδίτης σε ένα τέτοιο χάρτη. Τα κουβαλάει από την προηγούμενη χρονιά και πρέπει να τα κάνει. Και ενδεχομένως να προσπαθεί να κάνει καθυστερήσεις λόγω της αναδρομής αυτής. Αλλά τουλάχιστον και το πρώτο τρίμηνο, που ξέρουμε ότι θα είναι και ανάδρομη η Αφροδίτη. Αλλά αυτό, έτσι, μπορεί να δημιουργήσει και κάποια. Η Αφροδίτη μπορεί να δημιουργήσει και κάποια δυσαρέσκεια μεταξύ των εταίρων στην κυβέρνηση. Αν παρατηρήσουμε, θα δούμε ότι έχουμε την Αφροδίτη στον κρυό και τον Άρη στον Ταύρο. Δηλαδή μια αμοιβαία υποδοχή, αλλά σε ζώδια αδυναμίας ή πτώσης. Μια αμοιβαία πτώση, όπως ονομάζεται αυτό. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια αμοιβαία, ας το πούμε έτσι, αναγνώριση. Καταλαβαίνω τώρα τι θέλεις εσύ να κάνεις, αλλά δεν θέλω να σε βοηθήσω. Και εσύ καταλαβαίνω τι θέλεις να κάνεις, αλλά επίσης δεν θέλω να σε βοηθήσω. Γιατί προτιμάω να κοιτάξω το προσωπικό μου συμφέρον. Ή απ' την άλλη μπορεί να παρουσιαστεί ότι παίζουμε ένα παιχνίδι στο οποίο είμαστε αντιδραστικοί επίτηδες. Δηλαδή κάνουμε ότι μαλώνουμε, εμείς που είμαστε εταίροι, για να φανεί ότι δεν συμφωνούμε σε όλα. Αλλά κατά βάθος είμαστε και λίγο συνεννοημένοι. Έχουμε δηλαδή συνεννοηθεί ότι εσύ θα παίζεις το ρόλο αυτό και εγώ θα παίζω το ρόλο εκείνο. Ο Άρης στον Ταύρο είναι στον 11ο οίκο, δηλαδή κάποιο κόμμα κοινοβούλιο είναι 11ο οίκος για τους χάρτες της πολιτικής αστρολογίας. Άρα, από τη μια έχουμε ένα κόμμα κοινοβουλίου το οποίο κάνει ότι συγκρούεται, έτσι, αλλά υπάρχει μια αμοιβαία κατανόηση. Η Αφροδίτη στον κρυό όμως και ο Ερμής στον κρυό και ο ήλιος στον κρυό, όλα αυτά στον κρυό, επίσης δηλώνουν μια βιασύνη, ότι πολλές φορές θα πάνε να γίνουν πράγματα βιαστικά. Μπορεί λοιπόν να μην έχουμε πάντοτε τα σωστές αντιδράσεις. Και αυτό το βλέπουμε κυρίως από τον Ερμή, όπου έχουμε απέναντι το Δία στο Ζυγό. Ο τέταρτος οίκος, που είναι ο Δίας, είναι ο οίκος της αντιπολίτευσης, όπως λέμε στην πολιτική αστρολογία. Η αντιπολίτευση λοιπόν μπορεί να πάρει σημαία τη δικαιοσύνη και να καταφεύγει στη δικαιοσύνη, έτσι, για διάφορα πράγματα τα οποία θα συμβούν. Αλλά δεξιά, πολύ χειρότερα, και πάνω στην ακμή του 7ου οίκου έχουμε τον Πλούτονα, που είναι οι δανειστές. Και εκεί βλέπουμε ότι ακόμα και αυτά που θέλει να κάνει η εξουσία, τον τελευταίο λόγο θα τον έχει ο Πλούτονας. Δεν μπορούμε να παραγνωρίσουμε τη θέση του Πλούτονα, που είναι ακριβώς πάνω στην ακμή του 7ου οίκου, που για την πολιτική αστρολογία ο 7ος οίκος είναι οι εξωτερικές σχέσεις, οι εχθροί και οι φίλοι, οι εχθροί και οι σύμμαχοι. Απέναντι ακριβώς από τον Πλούτονα έχουμε τον οροσκόπο, τον καρκίνο, ο οποίος δηλώνει σε ποιες συνθήκες γίνεται όλο αυτό το πράγμα. Οροσκόπος αντίθεση Πλούτονας σημαίνει ότι ο κόσμος φοβάται, ότι υπάρχει ένα κλίμα ανασφάλειας. Ότι ο κόσμος φοβάται ακόμα ότι θα γίνει και πόλεμος, Πλούτονα στον 7ο, έτσι. Ότι θα καταστραφεί η περιουσία του, η ζωή του, υπάρχει ένα φοβικό κλίμα γενικά. Πώς θα προστατευτούν τα κεκτημένα, καρκίνος οροσκόπος. Πώς θα προστατευτούν οι οικογένειες. Πώς θα προστατευτεί ο τρόπος ζωής μας. Και βέβαια για να πάμε και σε προσωπικά, όσοι έχουν πολλά ζώδια θα επηρεαστούν και πολλές μοίρες θα επηρεαστούν. Έτσι, αν ξεκινήσουμε από τη μοίρα του οροσκόπου που είναι 16 του καρκίνου, και πάμε στη μοίρα του Πλούτονα που είναι 19 του εγώκερο και μετά προχωρήσουμε στη μοίρα του ουρανού που είναι 23 του κρυού, βλέπουμε ότι αμέσως, αν βάλουμε και κάποια ανοχή, οι μοίρες από τη 15 έως την 24, δηλαδή περίπου το 40% των ζωδίων, ας το πούμε έτσι, επηρεάζεται από αυτό το χάρτη. Στην αστρολογία μάλιστα έχουμε και την τεχνική των αντισκιών, έτσι, που αν βάλουμε και το 40% των παρορμητικών ζωδίων, με συγχωρείτε. Έτσι, στην αστρολογία έχουμε λοιπόν και την τεχνική των αντισκιών, με την οποία η ίδια κατάσταση μεταφέρεται και στα μεταβλητά ζώδια, όπου εκεί οι μοίρες που επηρεάζεται είναι από την 6 έως τις 23. Άρα δηλαδή εδώ έχουμε δύο κατηγορίες ζωδίων, τα παρορμητικά και τα μεταβλητά, που επηρεάζεται πάνω από το 40%. Βλέπουμε λοιπόν ότι πολλοί κόσμος στα μεταβλητά και τα παρορμητικά ζώδια θα έχει πράγματα τα οποία θα πρέπει να αντιμετωπίσει. Υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει. Ο οροσκόπος, ας πούμε, ο ήλιος δεν βλέπουμε να κάνει κάποιες σημαντικές πρόψεις πέρα από τη Λίλιθ στον 5ο οίκο. Η Λίλιθ δεν μπορεί να δώσει πολλά πράγματα εδώ. Είναι μια κατάσταση απουσίας.
όπως λέει και ο καλός φίλος και σκηνοθέτης ο κύριος Κώστας ο Φέρης, ο οποίος έχει φέρει, για όσους δεν το ξέρουν, τη Λίλιθ από τη Γαλλία, έτσι, σε μια ανύποπτη εποχή. Η Λίλιθ λοιπόν σηματοδοτεί την απουσία στο χάρτη. Δεν σηματοδοτεί μόνο όλα αυτά που λέμε σεξουαλικότητα κτλ. Αλλά την απουσία. Άρα εδώ τι μπορεί να βοηθήσει δηλαδή την εξουσία? Η απουσία. Η απουσία αντίδρασης, η απουσία. Τι σημαίνει η απουσία στον πέμπτο οίκο? Το να μην κάνουμε τίποτα δηλαδή. Η αδράνεια είναι το μόνο που θα βοηθήσει. Το να πάμε για διακοπές, το να πάμε για τα μπάνια του λαού. Το να κοιτάξει ο καθένας την πάρτη του. Αυτό είναι το μόνο το οποίο θα βοηθήσει την εξουσία να κάνει αυτό το οποίο έχει κατά νου να κάνει. Εμάς τώρα, ποιος θα μας βοηθήσει? Από την πλευρά της Ελλήνης, βέβαια, δεν μπορεί να μας βοηθήσει κανένας, θα λέγαμε, γιατί έχουμε αυτή τη σύνοδο με τον Κρόνο, η οποία είναι πολύ δύσκολη να ξεπεραστεί. Το τρίγωνο με τον ουρανό την ίδια στιγμή μας κάνει πιο ριζοσπαστικούς, πιο αντιδραστικούς. Αλλά μέσα από τον οροσκόπο, ο οποίος έχει και κυβερνήτη τη Σελήνη, άρα συνδέεται με τη Σελήνη το κλίμα, βλέπουμε και ένα τρίγωνο με τον Ποσειδώνα. Έτσι. Εδώ έχουμε μετανάστευση στο εξωτερικό, ένατος οίκος, πάμε να σπουδάσουμε έξω. Έχουμε θέματα πίστης. Ο κόσμος θα ψάχνεται να βρει για ποιο λόγο συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Δεν έχουμε όμως άλλες πολλές διεξόδους. Δεν δίνει ο χάρτης άλλες πολλές διεξόδους, τρίγωνα δηλαδή, μέσα από τα οποία να μπορέσουμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Οι δεσμοί στο χάρτη είναι σημαντικοί επίσης. Είναι στον άξονα 2ο, 8ο προς 3ο, 1ο οίκο. Τα γνωστά ζητήματα που έχουμε δει και στις εκλήψεις, τα οικονομικά και οι μετακινήσεις και οι απεργίες και όλα αυτά επαναλαμβάνονται. Δεν έχουμε κάποια δηλαδή εδώ μεγάλη διαφοροποίηση. Αλλά όντας δεσμοί, πιθανόν να έχουμε κάποια σημαντικά γεγονότα εδώ. Κάποιο ατύχημα, σοβαρό. Θα πρέπει να τα δούμε αυτά τα θέματα. Το συμπέρασμα λοιπόν από όλα τα παραπάνω είναι ότι είναι μια περίοδος η οποία είναι ιδιαίτερα έντονη και βίαιη, θα λέγαμε, στο ύφος. Και από την πλευρά της εξουσίας, αλλά και από την πλευρά της αντίδρασης του κόσμου, των συνδικαλιστών, γιατί ο Κρόνος αυτό στον έκτο πρέπει να πούμε ότι μπορεί να είναι και οι συνδικαλιστές. Κάποιοι που έχουν κάποια δομική εξουσία. Και θα γίνουν προσπάθειες λοιπόν να υπάρξει αντίδραση στις αποφάσεις της εξουσίας και της κυβέρνησης από αυτές τις δομικές εξουσίες. Και το τετράγωνο ήλιος Σελήνης μας δείχνει ότι πλέον δεν είναι συμπαθής η όποια εξουσία υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα στον κόσμο. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι είναι μια εποχή έντασης και η οποία εγκυμονεί πιθανότητες συγκρούσεων. Αλλά για να δούμε λίγο και κάποια άλλα πράγματα πάνω σε κάποιους χάρτες. Ας πούμε, ο Πλούτονας που είναι στη 19 θέση του εγώκερο φέτος. Είναι μια θέση η οποία θα μπορεί να επηρεάσει πολλά πράγματα. Και όχι μόνο την Ελλάδα. Αν φύγουμε λίγο από την Ελλάδα και ξαναγυρίσουμε λίγο στους χάρτες που βλέπαμε πριν. Έχουμε το χάρτη της Αμερικής, για παράδειγμα, ο οποίος βάλεται αυτή τη στιγμή από τον Πλούτονα. Και βάλετε από τον Πλούτονα, εδώ δεν φαίνονται πολύ καθαρά οι μοίρες στο χάρτη, αλλά βλέπετε πώς είναι μαζεμένοι οι πλανήτες του καρκίνου στον 8ο οίκο στην Αμερική, στον 7ο και στον 8ο οίκο. Έτσι, και βλέπετε, και αν ίσως δεν το βλέπετε, έτσι σας το λέω εγώ, ότι υπάρχει ένα τάφ τετράγωνο ήλιου, Πλούτονα και Κρόνου. Ένα τετράγωνο ήλιου Κρόνου και μια αντίθεση Ερμή Πλούτονα, μάλλον, όχι ήλιου Πλούτονα, η οποία επηρεάζεται από την παρουσίαση του Πλούτονα στον εγώκερο. Έχουμε ένα καινούριο πρόεδρο λοιπόν στην Αμερική, ο οποίος όλοι περιμένουν ότι θα γίνει κάτι. Ακόμη περιμένει και βίαιη η απομάκρυνσή του. Έτσι, είτε με τρόπο νομικό, είτε με τρόπο παράνομο. Ο καθένας μπορεί να καταλάβει ότι θέλει κάτω από αυτό. Αυτό φυσικά θα επηρεάσει και τον υπόλοιπο κόσμο. Πάμε στην Αγγλία. Η Αγγλία, για παρατηρήστε λίγο τη Σελήνη. Η Σελήνη είναι στις 19 μοίρες του καρκίνου. Ποιος είναι η Σελήνη στην Αγγλία που είναι πάνω στην κορυφή του χάρτη? Είναι η Βασίλισσα, δεν είναι? Ποιος άλλος μπορεί να είναι? Και εκεί έχουμε τον Πλούτονα σε ακριβή αντίθεση φέτος. Και σε 2 χρόνια περιμέναμε και έναν Κρόνο εκεί. Συζητείται πολύ έντονα το γεγονός της υγείας της Βασίλισσας. Αλλά πέραν αυτού δεν πρέπει να το τοποθετήσουμε μόνο στο θέμα του προσώπου. Είναι και συμβολικό αυτό. Μην ξεχνάτε ότι η Αγγλία, το Ηνωμένο Βασίλειο μάλλον, λόγω του ότι αποφάσισε να βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, οδηγείται προς διάλυση. Ο Πλούτονας βρίσκεται ήδη στον 4ο οίκο που είναι το έδαφος της χώρας και από το 2018 θα μπει και ο Κρόνος εκεί. Δεν μπορούμε, είναι πολύ πιθανό λοιπόν να οδηγηθούμε σε αλλαγή εδαφών
με αποχώρηση κάποιων εταίρων όπως της Σκωτίας. Είναι μια κρίσιμη περίοδος λοιπόν για το Ηνωμένο Βασίλειο. Πάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, ο χάρτης αυτός είναι όταν τέθηκε σε νομική ισχύ η συνθήκη της Ρώμης, έτσι 1η Ιανουαρίου 1958, αλλά και το ευρώ επίσης ξεκίνησε από 1η Ιανουαρίου, άρα η Ευρωπαϊκή Ένωση στους δύο βασικούς της χάρτες πρέπει να πούμε είναι στο ζώδιο του εγώκυρο. Άρα λοιπόν επηρεάζεται πάρα πολύ από τον Πλούτονα. Βεβαίως τα πολλά και μεγάλα ζόρια, έτσι θα μπορούσαμε να πούμε ότι τα έχει περάσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και πότε τα είχε περάσει? Το 2015 που ασχολιόταν με την Ελλάδα. Αλλά ο χρόνος θα έρθει τα επόμενα χρόνια ξανά στη θέση του ήλιου. Δεν έχουμε τελειώσει. Τώρα βρίσκεται σε μια επίσης επικίνδυνη θέση, πολύ κοντά στην ακμή του τέταρτου οίκου, δηλαδή πολύ κοντά σε αντίθεση με το μεσουράνημα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μπορεί να έχουμε πτώση κάποιας εξουσίας, έτσι, μπορεί να έχουμε πτώση κάποιας δομής. Μπορεί να πέσει κάποιος πρόεδρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μπορεί να γίνει μια σημαντική αλλαγή, μπορεί να χαθεί κάτι σημαντικό. Μιλάνε πολύ έτσι για την διάλυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εγώ δεν θα έλεγα ότι πάμε οπωσδήποτε στη διάλυση, διότι ο χάρτης, καλώς ή κακώς, έχει ένα μεγάλο τρίγωνο σελήνης ήλιου και Πλούτονα, έστω και με ανοχές μεγάλες, βέβαια, εντάξει, θα πω ότι έχει μεγάλες ανοχές, αλλά τα ζώδια είναι ζώδια της γης και βασίζεται πάνω, έχει σταθερές βάσεις. Και επίσης φέτος έχουμε επιστροφή του Δία στο Ζυγό, όπως είχε και πέρυσι. Άρα το καλοκαίρι μπορώ να περιμένω, τουλάχιστον προσωπικά εγώ, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα βρει κάποιο τρόπο, έτσι, για φέτος τουλάχιστον, να ξεπεράσει κάποια προβλήματα. Και η επιστροφή του χρόνου που έχει, χρόνος του τοξότη, έτσι, απομακρύνει το χρόνος πια από αυτές τις μοίρες. Άρα λοιπόν, αν φύγει και μπει στο ζώδιο του εγώκυρο, θα δημιουργηθούν βεβαίως προβλήματα, αλλά το μεγάλο τρίγωνο το οποίο υπάρχει, πιθανόν να βοηθήσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση να προχωρήσει. Αλλά προσέξτε τώρα, ένα μεγάλο τρίγωνο με τον Πλούτονα σημαίνει ότι μπορεί να μην προχωρήσει όπως έχει. Δεν σημαίνει ότι επειδή η Ευρωπαϊκή Ένωση θα παραμείνει με τα κράτη-μέλη που έχει. Έτσι, ο Πλούτονας αλλάζει τα πράγματα. Επομένως, θα πρέπει να δούμε τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Και ο Πλούτονας στη 17 μοίρα που ήταν φέτος ήταν δύσκολος για την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί έκανε μια όψη 135 μοιρών με τον γενέθλιο Πλούτονα. Έτσι. Ήταν μια δύσκολη φάση που έπρεπε να ξεπεραστεί. Επομένως, ακόμα δεν έχει υποθεί η τελευταία λέξη. Και εξαιτίας των καλών όψεων που έχει το μεγάλο τρίγωνο στη γη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, εγώ δεν πιστεύω ότι είναι τόσο εύκολο, έτσι, να κλονιστεί όσο λέμε. Βεβαίως, θα πρέπει να πούμε ότι και εμείς ως αστρολόγοι πέφτουμε έξω. Έτσι. Δεν είναι σίγουρο ότι οι προβλέψεις μας είναι σωστές. Ο χάρτης της Ρωσίας. Η Ρωσία επίσης έχει αρκετά στοιχεία στον εγώκυρο. Βέβαια, τώρα βλέπουμε ότι ο Πλούτονας έχει περάσει από τα στοιχεία αυτά του εγώκυρο, τον ήλιο, τον δεσμό, τον ουρανό, τον Ποσειδώνα. Άρα αρχίζει και ηρεμεί κάπως η κατάσταση. Αρχίζει και ηρεμεί λίγο. Αλλά θα περάσει ο Κρόνος από το 18. Άρα θα δούμε και εκεί κάποια θέματα. Ίσως να δούμε και τον Πούτιν να πηγαίνει σπίτι του, να έρθει κάποιος άλλος στη θέση του. Έτσι. Δεν είναι σίγουρο ότι θα συνεχίσουμε να βλέπουμε τον Πούτιν για τα επόμενα χρόνια πια. Επομένως, εδώ είναι και ο χάρτης λοιπόν της Ελλάδας, δηλαδή πώς εισήλθε στην Ελλάδα. Θεωρητικά η Ελλάδα θα έπρεπε να βοηθηθεί, έτσι, επειδή είχε οροσκόπο τοξότη από την είσοδο του Πλούτονα. Γιατί είναι στις χώρες όπως και η Ρωσία που θα μπορούσε να επεκταθεί με τον Πλούτονα στον εγώκυρο. Αλλά βέβαια δεν είναι η Ρωσία. Έτσι, και δεν έχει τα ίδια στοιχεία. Μπορεί οι χάρτες να μοιάζουν με τη Ρωσία, αλλά δεν είναι η ίδια χώρα και η ίδια ιστορία από πίσω. Παρ' όλα αυτά όμως, αν το καλοσκεφτούμε, θα δούμε ότι σε άλλες περιπτώσεις μπορεί τα πράγματα να είναι πολύ χειρότερα για την Ελλάδα. Η Ελλάδα στην ιστορία της πάρα πολλές φορές ξέφυγε από τις συμπληγάδες της ιστορίας. Ξέφυγε μεταξύ των μεγάλων. Επομένως μπορούμε ίσως να περιμένουμε ότι κάτι αντίστοιχο θα γίνει και τώρα. Με αυτό το χάρτη λοιπόν θα κλείσουμε αυτή την εκπομπή, η οποία ξεκίνησε να είναι 40 με 45 λεπτά, αλλά τελικώς έγινε 1 ώρα και 20 λεπτά. Είναι η πρώτη εκπομπή, όπως καταλαβαίνετε ήταν λίγο δύσκολο να κρατήσουμε το χρόνο όπως έπρεπε. Ζητώ συγγνώμη για τις καθυστερήσεις και ελπίζω να μην σας κούρασα. Η προσπάθειά μας θα είναι αυτές οι εκπομπές κάποια στιγμή να ανεβούν και στο YouTube για να μπορούν να τις βλέπουν και αυτοί οι οποίοι δεν είναι εγγεγραμμένοι στο live stream. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι η ζωντανή επικοινωνία είναι καλύτερη και βεβαίως επιθυμία μας είναι να βρεθεί και ένας τρόπος ώστε και εσείς να κάνετε ερωτήματα
Μέσα από την πλατφόρμα του live stream υπάρχει νομίζω η δυνατότητα του chat. Έτσι, μέσα από τις επόμενες εκπομπές θα δούμε πώς αυτό το πράγμα θα μπει σε μια σειρά, ώστε να μπορούμε να δεχόμαστε και ερωτήσεις από εσάς, να μην κάνουμε έναν απέραντο μονόλογο. Αλλά η ημέρα νομίζω είχε πολλά θέματα και επομένως είχε αρκετές αφορμές για να πούμε πολλά ζητήματα. Ελπίζω και την Πέμπτη που μας έρχεται, όσοι τουλάχιστον μένετε στην Αθήνα, να είστε κοντά μας, να έρθετε στο χώρο που θα κάνουμε την εκδήλωσή μας. Ο Γιώργος Κανελόπουλος, η Κατερίνη Καράπελα, ο Χρήστος Λιγαρίδης και εγώ, με την υποστήριξη του New Age Astrology Magazine και του tarosopos.gr, στο καφέ Ουζερή Μελίτης στο Θησίο, για να συζητήσουμε περισσότερα πράγματα για την νεαρινή σημερία, να γνωριστούμε με όσους δεν έχουμε γνωριστεί και να έχουμε και μια ευχάριστη βραδιά μέσα από την αστρολογία. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας που με παρακολουθήσατε και σας εύχομαι καλό βράδυ.